Αντιμέτωπος με τον εφιάλτη της κατάσχεσης περιουσιακών στοιχείων βρίσκεται ο Ντόναλντ Τραμπ. Tonight, the fate of former President Trump's most famous properties could be up in the air, with Trump attorneys telling a judge he's unable to secure bond in the $464 million civil fraud judgment against him. Οι δικηγόροι του Τραμπ δήλωσαν ότι ήρθαν σε επαφή με σχεδόν 30 ασφαλιστικές εταιρείες για την αποπληρωμή. Όλες αρνήθηκαν να το βοηθήσουν. Ο Ντόναλντ Τραμπ έχει διορία μέχρι τις 25 Μαρτίου. Αν δεν καταβληθεί το 100% του προστίμου, τότε θα του κατασχεθούν περιουσιακά του στοιχεία. If he cannot post bond for the full amount by next week, Democratic New York Attorney General Letitia James could start seizing his assets, potentially even his Trump Tower penthouse. I just wonder what you think is on his mind tonight, just looking at the fact that this is due in a week and they don't have the money for it. Yeah, he's really angry right now. Ωστόσο, ο Μεγιστάνας δεν πτωείται. Συνεχίζει κανονικά την προεκλογική του εκστρατεία για τη δεύτερη θητεία του στο Λευκό Οίκο, πατώντας το γκάζι κατά των μεταναστών, αποκαλώντας τους εγκληματίες. Όλα αυτά την ώρα που ο άλλος μεγιστάνας, Elon Musk, ρίχνει κι άλλο λάδι στη φωτιά. Ο ιδιοκτήτης του Twitter σχολίασε ως ενδιαφέρον ένα ρεπορτάζ του Fox News που αναφέρει ότι η Δομινικανή Δημοκρατία εξετάζει το χτίσιμο ενός τοίχου ύψους 3 μέτρων για να προστατευτεί από τις συμμορίες και τα εγκλήματα της Αιτής.